Ελλάδας. Το βρίσκουμε αυτή τη στιγμή στην Κρήτη και θα επισκεφτούμε μια σχολή Liuhe Tanglang, το αλογάκι της Παναγίας. Το Tanglang είναι ένα από τα παραδοσιακά κινέζικα στυλ πολεμικών τεχνών. Βασίζεται στην οτροπία του εντόμου, το αλογάκι της Παναγίας και στην κινησιολογία. Είναι αρκετά παλιό, υπάρχουν αρκετοί θρύλοι που μιλάνε με αυτό. Κάποιοι από αυτούς το παρουσιάζουν ότι πρωτοεμφανίστηκε περίπου πριν από 800 χρόνια. Δηλαδή σε κάθε τεχνική χρησιμοποιείται τεχνική γάτσου, όπως αυτό το ζωάκι? Όχι, είναι περισσότερο η νοοτροπία. Είναι ο τρόπος που λειτουργεί στη φύση αυτό το έντομο. Δεν είναι ότι υπάρχει πάντα αυτό. Μίμηση δηλαδή? Όχι, ναι, όχι μόνο η μίμηση της κίνησης, περισσότερο η νοοτροπία, ο τρόπος που κινείται, ο τρόπος που επιβιώνει. Δηλαδή τι νοοτροπία έχει η ακρίδα, μπορείτε να μου εξηγήσετε? Είναι το αλογάκι της Παναγίας. Το αλογάκι της Παναγίας. Ναι. Είναι προσευχόμενος μάντης, η επίσημη ονομασία του στα ελληνικά, praying mantis στα αγγλικά. Η νοοτροπία του ποια είναι? Είναι θήτης. Δεν είναι θύμα, αλλά δεν κυνηγάει. Στείνει ενέδρα, περιμένει και όταν περάσει το θύμα, με αστραπιαία ταχύτητα του το αρπάζει και ό,τι αρπάξει δεν έχει τρόπο διαφυγής. Αυτό, περασμένο μέσα από την πολεμική μορφή, σαν πολεμική τέχνη, μεταφράζεται αλλιώς. Φυσικά, όπως όλες οι παραδοσιακές πολεμικές τέχνες, από όποια προέρχονται, είναι κατά της βίας. Όμως, σαν νοοτροπία στη μάχη, γιατί είναι και ένα καθαρά street fight σύστημα, είναι ότι δεν θα επιτεθώ, αλλά αν κάποιος επιτεθεί, με οποιοδήποτε τρόπο και να έρθει, δύο πράγματα είναι αυτά που θα έπρεπε να συμβούν άμεσα. Το ένα είναι ότι σε κάθε επαφή που θα έχει μαζί μου, θα είναι εκτός της ισορροπίας. Το άλλο είναι ότι σε κάθε επαφή που θα έχει μαζί μου, δεν θα θέλει να ξαναέρθει σε επαφή μαζί μου. Γιατί θα συναντήσει μία μαλακή δύναμη, πολύ απαλή δύναμη, η οποία όμως ταυτόχρονα είναι σκληρή σαν τσάλι. Το χέρι είναι ελαφρύ, η κίνηση ελαφριά, πολύ γρήγορη, πολύ βαριά ταυτόχρονα. Η αίσθηση στον άλλο είναι αυτή. Σε κάθε επαφή, εφόσον το χέρι δεν είναι μόνο, αν θέλετε για να σας εξηγήσω, σε ένα χτύπημα, δεν κάνουμε μπλοκ, δεν κάνουμε σταμάτημα. Η κίνησή μου είναι πάντα επιθετική ή δεν υπάρχει άμυνα επίθεση. Είναι σε ένα χτύπημα αυτό προς τα μάτια και όταν επιστρέφω, ποτέ δεν επιστρέφω άδειος. Πάντα στέλνω κάτι, ποτέ δεν επιστρέφω άδειος. Πάντα εκτός της ισορροπίας. Πολύ δύναμη, πολύ δυνατό. Πολύ γρήγορο, πολύ εκρηκτικό. Στην περίπτωση λοιπόν που εμείς το εφαρμόζουμε σαν άμυνα στο δρόμο, σε οποιαδήποτε επίθεση, η αντίδραση είναι αστραπιαία, έχει ήδη αδειάσει, να το πω έτσι, ο αντίπαλος, το εισαγωγικό, και μετά είτε φεύγουμε είτε συνεχίζουμε. Αλλά με το ένα, με την πρώτη επαφή, η μάχη έχει ήδη τελειώσει. Υπάρχουν πολλά είδη Tanglang? Υπάρχουν αρκετά. Λόγω του ότι είναι παλιό σύστημα, αρκετά παλιό σύστημα, δημιουργήθηκαν και αρκετές σχολές, αρκετές τεχνοτροπίες. Αυτό κυρίως έγινε λόγω της διαφορετικής νοοτροπίας ή σωματότυπου ή διαφορετικού τρόπου έκφρασης κάποιων μεγάλων δασκάλων του παρελθόντος. Ότι είχε διδαχθεί δηλαδή ο καθένας? Ναι, εκφράστηκε, βάσει αυτού που διδάχθηκε, εκφράστηκε με κάποιο διαφορετικό τρόπο. Οι τρεις βασικές νοοτροπίες, οι τρεις βασικές σχολές, να το πω έτσι, του praying mantis, είναι το Meihua Tanglang, το Cixin Tanglang και το Liuhe Tanglang. Εσείς κάνετε Liuhe? Liuhe είναι οι 6 αρμονίες. Θεωρείται και είναι το μαλακό Tanglang. Άρα τα βασικά χαρακτηριστικά του συστήματος σας
Είναι το ότι είναι μαλακό και ταυτόχρονα σκληρό. Ναι, είναι μαλακό, δηλαδή δεν χρησιμοποιεί σκληρή δύναμη από τους μυς. Περισσότερο οι γωνίες του σώματος, ο τρόπος που κινείται το σώμα είναι γεωμετρία. Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τους στένοντες, είναι τέχνη που διατείνει τους στένοντες, τους μυς και το σώμα και όχι τους κλείνει, τους τραβάει. Τώρα, όσον αφορά τις εξερμονίες, οι τρεις από αυτές είναι εσωτερικές, οι τρεις εξωτερικές. Επειδή χωρίζονται σε πάρα πολλά κομμάτια και μπορούμε να τις μοιράσουμε πολλά, θα πούμε μόνο τις βασικές έννοιες. Οι παλάμες συντονίζονται και εναρμονίζονται με τα πέλματα. Οι άγγονες αναλόγως με τα γόνατα και τα ισχύα με τον νόμο. Δηλαδή λειτουργούν συνδυαστικά αυτά που λέτε. Συντονίζονται. Αυτό δίνει στο σώμα περισσότερη ισορροπία, περισσότερη ταχύτητα, περισσότερη δύναμη, έκρηξη. Αυτές είναι οι τρεις εξωτερικές. Οι τρεις εσωτερικές είναι η θέληση, συντονίζεται και γίνεται πρόθεση. Πρόθεση, όπως καταλαβαίνετε όλοι, είναι διαφορετικό από το θέληση. Η πρόθεση τώρα συντονίζεται με την εσωτερική μας δύναμη, αυτό που οι Ανατολίτες ονομάζουν τσι. Και η εσωτερική δύναμη συντονίζεται με τη φυσική εξωτερική μας δύναμη. Τρία από τη μία, τρία από την άλλη, συντονίζονται όλα μαζί, αυτά κάνουν τις εξερμονίες. Έχετε όπλα στο σύστημά σας και αν είναι, ποιο είναι το βασικό όπλο του? Ναι, εξασκούμε και όπλα, παραδοσιακά κινέζικα όπλα. Το βασικό του όπλο είναι το τζιάν, το ευθείο σπαθί. Το ευθείο ίσως. Αλλά ναι, χρησιμοποιούμε και άλλα. Φόρμες χρησιμοποιείτε στο σύστημα? Ναι. Οι φόρμες, τουλάχιστον στο σύστημά μας, υποθέτω σε όλα τα συστήματα κάπως έτσι είναι. Αλλά στο σύστημά μας, για σίγουρα μιλάω, τις φόρμες τις χρησιμοποιούμε και εξασκούμαστε για να αποκτήσουμε κάποιες ικανότητες μέσα από αυτές τις φόρμες, τις οποίες ικανότητες μετά θα χρησιμοποιήσουμε είτε αν χρειαστεί ομιλία σε μια μάχη στον δρόμο, είτε ακόμα και στον τρόπο που κινούμαστε στην καθημερινότητά μας. Για καλύτερη στήσιμο του σώματος, καλύτερη ισορροπία, καλύτερη υγεία. Βασιζόμαστε πάρα πολύ στο σωστό τρόπο στάσης που βοηθάει πολύ την σπονδυλική στήλη, φιένα, μέση, γόνατα κλπ. Μπορείτε να μου πείτε πώς εξασκήσετε? Θα δείτε και λίγο αργότερα στην προπόνηση με τα παιδιά. Πάντα εξασκούμε τις φόρμες, πάντα τα ταολού, όμως αυτός δεν είναι ο μόνος δρόμος. Χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τεχνικές κολλημένα χέρια, τσιζάου, όπως θα γνωρίζετε από το σύστημά σας, και διάφορες άλλες τεχνικές όπως τουινά, τεχνικές δύο ατόμων, διάφορα drills μέσα από το σύστημα και συνδυασμούς αυτών. Αυτό μας δίνει πάρα πολύ, βοηθάει πάρα πολύ να αποκτήσουμε την αίσθηση, να αρχίσουμε να αισθανόμαστε και να διαβάζουμε, να ακούμε, να βλέπουμε μέσα από την αφή, μέσα από την επαφή με τον άλλον. Και αυτό πάλι μας βοηθάει σε συνδυασμό και με τα ταολού να χρησιμοποιούμε το σωστό τρόπο να κινούμαστε και να μην εγκλωβίζουμε τη δύναμη, την ενέργεια μέσα μας, αλλά να την αφήνουμε να ρέει σε όλο το σώμα και να φεύγει. Και τείχο στον αντίπαλο. Ωραία, ευχαριστώ.